αυτό το τελευταίο καιρό ασχολούμαστε πάρα πολύ με την νεολαία μας, την οποία θέλουμε και πρέπει να τη βλέπουμε πάντοτε από το θετικό μάτι σε όποιο κίνημα και αν βρίσκεται. Είμαστε υποχρεωμένοι να ακούμε τα παιδιά, να ακούμε τους νέους ανθρώπους, έστω και αν σε πολλούς από εμάς, από εσάς, εμφανίζονται με κάποιες ακραίες μορφές. Τίποτα το ακραίο εάν δεν το αναλύσεις, αν δεν το ψυχολογήσεις, αν δεν το ακούσεις πάνω απ' όλα. Σήμερα θα έλεγα ότι για πολλούς μπορεί να αποτελέσει ένα τηλεοπτικό σοκ. Αλλά όμως είναι άλλη μια φωνή. Είναι ένα κίνημα της νεολαίας. Μην βιαστείτε να βγάλετε συμπεράσματα αν δεν τους ακούσουμε. Και αναφέρομαι στους Gothic. Και τους καλημερίζω. Καταρχήν έχω μαζί μου δίπλα μου τη Βερόνικα. Καλημέρα, Βερόνικα. Με το χαμόγελο. Τι κάνεις? Καλά. Και να καλημερίσω και τον Αντώνη, ο οποίος είναι απέναντί μου. Καλησπέρα, Αντώνη. Και να καλημερίσω και τον Ηλία. Καλημέρα. Και να καλημερίσω και τον Μπλάντι. Μπλάντι. Γεια σας. Γεια σου, φίλε. Καλημέρα. Τώρα, βέβαια, μας βλέπετε εμάς εδώ πέρα, Κυριλέ, με το κουστούμι. Μπλάντι, να ακούσω από σένα. Με βλέπεις εμένα με το κουστούμι, έτσι. Σου ρίχνω και κάποια χρόνια. Πώς είμαι στα μάτια σου? Απευθύνεσαι σε μένα? Ναι. Εντάξει, μια χαρά. Κι εγώ κουστούμι φοράω. Σακάκι, οπότε είναι το ίδιο. Δηλαδή, κάποια στιγμή στην ζωή σου πιστεύεις ότι μπορεί να εξελιχθείς έτσι γιάπικα σαν και εμένα? Δεν θα ήταν κακό. Δεν θα ήταν κακό. Αυτό που σας κάνει να ξεχωρίζετε σε σχέση με τα παιδιά που φιλοξενούσαμε χθες, τους Ήμο, είναι μια μεγαλύτερη διάθεση γέλιου, αν δεν κάνω λάθος, Ηλία, σωστά? Γέλιου, τι εννοείτε? Εννοώ δηλαδή ότι δεν είσαστε οι καταθλιπτικοί τύποι, αλλά θέλετε να βγάλετε έξω και το όποιο συναίσθημα χαράς. Βασικά η διαφορά που πιστεύω ότι υπάρχει, στην Gothic υπάρχουν πολύ περισσότερα είδη. Υπάρχει και το καταθλιπτικό, υπάρχει και το πιο χαρούμενο, ας πούμε, που είναι και για κλαμπ κλπ. Τα Emo, εγώ προσωπικά δεν έχω κάτι ενάντια τους. Ίσα-ίσα, από τότε που βγήκαν, ας πούμε, έχουν σταματήσει να βρίζουν τόσο πολύ εμάς, τους πιο έτσι, gothic rock τύπους κλπ. Συμφωνεί. Συμφωνεί ο Αντώνης. Κουνάει το κεφάλι του, Αντώνη. Σας βλέπουμε σκηνές από την ώρα που ήρθατε στο κανάλι. Παλιά ήταν τα πράγματα όλα εναντίον μας. Όλοι μας βλέπαν σατανιστές, ανώμαλους, ομοφυλόφιλους. Έχουμε ακούσει πολλές ετικέτες, ας πούμε. Τώρα, κάτι που δεν ισχύει πια με τους Ήμο, γιατί έχει στραφεί όλα τα βλέμματα πάνω σε αυτούς. Τότε επίτρεψέ μου, μια που μου το έθεσες από μόνος σου, ναι, να σε ρωτήσω για ένα-ένα. Είσαστε σατανιστές? Καμία σχέση. Καμία σχέση. Είσαστε ομοφυλόφιλοι? Όχι. Δεν είναι τουλάχιστον κάποιο. Δεν μας αντιπροσωπεύει αυτό. Μπορεί κάποιοι να έχουν αυτές τις τάσεις. Ποιος μίλησε? Ναι, Μπλάντι. Όχι κάποιος από εμάς, λέμε. Όχι κάποιος από εμάς, σίγουρα. Δεν προωθούμε βασικά κάτι τέτοιο όπως άλλες κατηγορίες ανθρώπων. Το piercing το κάνετε επαγγελματικά ή με διαβήτη όπως μπορεί να το κάνουν οι έμμοι? Όχι, το κάνουμε επαγγελματικά. Σε καταστήματα ειδικά. Ναι. Γιατί έγινες Gothic, Βερόνικα? Το στυλ βασικά το έχω από πολύ μικρή. Τώρα μην μου πεις από τον νηπιαγωγείο, θα τραβαθώ. Όχι, φυσικά και όχι. Από το γυμνάσιο, ξέρω εγώ. Λόγω μουσικής περισσότερο. Σου πήγαινε. Τώρα τι κάνετε, έχεις τελειώσει το γυμνάσιο? Έχω τελειώσει το Λύκειο, είμαι 20 χρόνων. Το Λύκειο, συγγνώμη, θέλω να πω, ναι, το Λύκειο. Και? Σπουδάζω έτοιμο ένδυμα, κλωστοϊφαντουργία, ΤΕΙ Πειραιά. Ωραία. Εγώ έχω πάρει bachelor στο Networking and Telecommunications στο City University. Τώρα πάω για master στο Web Development και έχω κάνει 3 χρόνια στο ECO Mega Computer Graphics, 2 χρόνια διερμηνία μετάφραση στην Ελληνομεκανική Ένωση. Έχω πτυχία στα αγγλικά, γαλλικά και ιταλικά. Αυτά. Από δουλειά? Από δουλειά είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, ασχολούμαι με φωτογραφία και επεξεργασία βίντεο. Με τι τελείωσες στο σχολείο, Αντώνη? Χάλια. Με τη βάση. Παρ' όλα αυτά όμως. Δεν μου άρεσε καθόλου το σχολείο. Μόνο στις σχολές ήμουν καλός, γιατί μόνο αυτό ήταν το αντικείμενο που με ενδιέφερε. Παρ' όλα αυτά όμως έμαθες 3 γλώσσες. Ναι, έχεις πάρει με τα πρωτοβουλία σου. δικιά μου, καθαρά. Μάλιστα. Να ρωτήσω εάν δεν είμαι. Να ρωτήσω κάτι. Ο τρόπος που της εμφάνισής σου, της έκφρασής σου, σου δημιουργεί κάποιο πρόβλημα στη δουλειά, στο να έχεις δουλειά ή. Το μόνο που δεν κάνω στη δουλειά μου είναι να μην πηγαίνω βαμμένος. Το μαλλί μου είναι το ίδιο. Έτσι όπως είμαι εδώ, έτσι πάω στους πελάτες μου, ας πούμε. Αλλά όμως με όλα τα σχετικά. Ναι, Πώς βλέπεις, σοκάρεις? Οι πιο πολλοί σοκάρονται αρχικά μέχρι να τους μιλήσω, να έχουν ένα μικρό διάλογο μαζί μου, καταλαβαίνουν ότι δεν είμαι αυτό που βλέπουν εξωτερικά. Ότι μπορούν να συμπιστευτούν στη δουλειά. Ναι, δεν είμαι το τρομακτικός ή αυτός ο οποίος δεν θα. Βέβαια είναι λίγο ελεύθερο επάγγελμα το δικό σου, ας το πούμε έτσι. Ναι, προς το παρόν ελεύθερο. Ναι. Να ρωτήσω τον Μπλάντι και τον Ηλία, εάν θα θέλανε να μου πούνε περίπου τι κάνουν και αυτοί στη ζωή τους, Ηλία. Λοιπόν, εγώ σπουδάζω τουριστικά στα ΤΕΙ Αθήνας. Τουριστικά, ναι.
Τώρα μην αρχίσω πτυχία και τέτοια, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Αυτό που ασχολούμαι είναι κυρίως συγκροτήματα. Ναι. Με τη μουσική γενικότερα. Παίζω DJ. Το βράδυ σε κλαμπ. Ναι, σε ένα gothic club. Με αμοιβή. Ναι. Ναι, αυτό. Παιδί, Είναι εργασία, αυτό εννοώ. Το τσάμπα έχει πεθάνει, ρε Γιώργο. Όχι, ρε παιδί μου, μπορεί να παρακάνει το κέφι του άνθρωπου. Αν είναι δουλειά εξαρτημένη, γιατί είναι διαφορετικό πράγμα το ένα από το άλλο. Σωστό. Και εσύ, Μπλάντι? Εγώ θα δώσω για σχολή καλών τεχνών φέτος. Και ασχολούμαι με φωτογραφίες, make-up, Photoshop. Γενικώς πάντως όλοι είσαστε σε επαγγέλματα που προσεγγίζουν την τέχνη. Είτε είναι μέσω ηλεκτρονικής μορφής όπως ο Αντώνης, είτε άμεσα όπως το styling ή όπως το make-up ή οτιδήποτε άλλο. Τώρα να ρωτήσω κάτι, Μπλάντι, να ξεκινήσω από σένα. Ναι. Το Gothic τι ακριβώς πρεσβεύει, δηλαδή τι θέλει να βγάλει προς τα έξω? Το Gothic. Το Gothic είναι ιδεολογία βασικά. Είναι, ιδεολογία. Ιδεολογία, ναι. Η οποία βγαίνει από πού, Μπλάντι? Να σου πω την άποψή μου. Είναι ο τρόπος σκέψης που έχει σε πολλά πράγματα. Έτσι. Το στυλ π.χ. προέρχεται από τα ρούχα του Μεσαίωνα, συνήθως. Κοπέλες κορσέδες, συνήθως κυριαρχεί το μαύρο και το κόκκινο. Τώρα από εκεί και πέρα, δεν ξέρω, εγώ το βρίσκω προσωπικά εγώ στην τέχνη, το Gothic, έτσι. Μαύρα και τέτοια πράγματα, όχι καταθλιπτικά απαραίτητα. Και είναι και η μουσική. Οι γονείς σου, για να απευθυνθώ σε σένα, Μπλάντι, Ναι. όταν σε είδαν έτσι, ειδικά με αυτό Το πήρσε. ναι, αυτό. Πώς αντιδράσανε? Εντάξει, στην αρχή δεν αρέσει, ούτε σε κανένα γονιό δεν αρέσει, σίγουρα, έτσι. Αλλά μ' αγαπάνε πάρα πολύ και οι δύο τους, οπότε δεν έχουν πρόβλημα σε αυτό. Άρα δεν σου... Πιστεύουν περισσότερο, ξέρουν τι παιδί είμαι και κοιτάνε τον ψυχικό μου κόσμο και πώς θα εξελιχθώ εγώ σαν άνθρωπος και όχι πώς θα είναι η εμφάνισή μου. Και εκεί νομίζω ότι είναι και το βασικό. Θέλω τώρα όμως να πάω στη Βερόνικα, επειδή είναι η γυναίκα της παρέας. Φαντάζομαι ότι δεν σου λείπει έτσι, το γυναικείο επάνω σου, με την έννοια ότι ερωτεύεσαι, δίνεσαι, αφιερώνεσαι, αφοσιώνεσαι στον σύντροφό σου. Ναι, δεν νομίζω ότι έχει καμία σχέση. Δηλαδή, δεν ξέρω, αν σε πάρω αγκαλίτσα θα είναι κακό για σένα? Όχι. Αγάπη μου. Όχι. Για πες μου, εσένα οι γονείς σου τι λένε? Βασικά στην αρχή είχαν μια αντίρρηση όσον αφορά τα μαύρα ρούχα. Στη μαμά δεν αρέσουν κυρίως. Αλλά εντάξει, σιγά σιγά συνηθίζεται. Δηλαδή δεν είμαι ούτε 16 χρονών για να μου πούνε τι θα βάλω. Εντάξει, σιγά σιγά συνηθίζονται. Όταν περπατάς στον δρόμο και γυρίζουν και σε κοιτάνε, ποια είναι η αντίδρασή σου, Βερόνικα? Αδιαφορία. Αδιαφορία. Τώρα, θα ήθελα μαζί να καλημερίσουμε τον κύριο Πιπερόπουλο, ο οποίος είναι καθηγητής κοινωνιολογίας. Επιτρέψτε μου, διότι πραγματικά κάνουμε και αυτή την προσέγγιση έτσι, με πολύ αγάπη απέναντι σε όλα τα νεανικά κινήματα. Καλημέρα σας, κύριε καθηγητά. Τι κάνετε, κύριε Πιπερόπουλε? Καλημέρα, Τέρενς, και καλημέρα στα παιδιά. Λοιπόν, εδώ για μια ακόμη φορά αποφάσισες να σοκάρεις την ελληνική κοινωνία και καλά κάνεις. Να σας πω γιατί όμως. Γιατί βλέπετε ότι ο Μπλάντι λέει ότι έχω γονείς που με αγαπάνε. Ζω σε μια καλή οικογένεια. Χθες μας έλεγα Νίμο ότι εμείς έχουμε πάθει την ζημιά μας διότι προχώμαστε κυρίως από διαλυμένες οικογένειες. Έχουμε τελείως διαφορετική προσέγγιση πλέον των παιδιών. Έχουμε τον Αντώνη, ο οποίος έχει ένα σκασμό πτυχία. Ένα παιδί το οποίο δεν θα το κρίνουμε από την εμφάνισή του, θα το κρίνουμε από το τι έχει κάνει στη ζωή του. Από το City του Λονδίνου μέχρι δεν ξέρω τι άλλο. Έχεις απόλυτο δίκιο και θα μου επιτρέψεις για 2 λεπτά, 1,5 λεπτό. Όχι να μονολογήσω, να φέρω στην επιφάνεια με μερικά απαραίτητα στοιχεία της σημερινής παρουσίας, όπως κάναμε και χθες. Και τα 4 παιδιά ας με ακούσουν προσεκτικά. Υποθέτω ότι ξέρουν την ιστορία και την εξέλιξη, τη διαχρονική του κινήματος στο οποίο εντάχθηκαν. Διότι πρόκειται ουσιαστικά για ένα κοινωνικό κίνημα. Η ιδέα ξεκίνησε από την εποχή που οι Γότθοι, το ξέρετε αυτό παιδιά, ρίξαν την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, την ισοπεδώσανε. Και στη συνέχεια πριν κάνα 2 αιώνες ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία με τη γοτθική τέχνη. Το κίνημα στο οποίο εσείς είστε μέσα, και εγώ δεν έχω τίποτα εναντίον σας, μάλιστα εδώ στη Θεσσαλονίκη όταν βλέπω παιδιά που είναι gothic ή παιδιά που είναι emo, που είναι trendy, πολύ συχνά επειδή είμαι και γνωστός σαν τον Terence, κάθομαι και τους μιλάω και συζητάμε. Και λέω στους φίλους, αν σκύψετε προσεκτικά και ακούσετε παιδιά αυτά, ξεπερνώντας
τον επηρεασμό, τον ψυχικό που δημιουργεί